Guernica. Το 1950, με αφετηρία τον πίνακα του Πάμπλο Πικάσο, Guernica, ο Αλέν Ρενέ σκηνοθετεί μια ταινία μικρού μήκους, στην οποία τόσο το μοντάζ όσο και το κείμενο κορυφώνονται μέσα στη βία και το σοκ. Με αυτόν τον τρόπο απεικονίζεται το μαρτύριο του ήσυχου ισπανικού χωριού, που κάποιο πρωινό, την ώρα που οι κάτοικοι του βρίσκονταν στη λαϊκή αγορά, τα αεροπλάνα των Γερμανών το ισοπαίδωσαν, δοκιμάζοντας για πρώτη φορά τον πόλεμο αστραπή και το ξεκλήρισμα των πληθυσμών. Η διάρκεια του δεν ξεπερνά τα 15 λεπτά, ενώ το χρώμα είναι ασπρόμαυρο. Η χώρα γυρισμάτων είναι η Γαλλία. Γλώσσα παραγωγής είναι τα γαλλικά. Ανήκει στην κατηγορία ταινιών non-fiction documentaries, ενώ παράλληλα θεωρείται πως είναι ένα πρώιμο έργο του ρεύματος της avant-garde καλλιτεχνικής σκηνής. Το ντοκιμαντέρ Guernica είναι ένα καθαρά καλλιτεχνικό πόνημα, ένα αποτέλεσμα ένωσης και επιμέλειας δύο καλλιτεχνικών έργων. Τα πλάνα του ντοκιμαντέρ βασίζονται σε στιγμιότυπα που παρουσιάζουν έργα του Πικάσο από την μπλε και ροζ περίοδο. Το κύριο όμως οπτικό ερέθισμα της ταινίας έρχεται μέσα από τον πίνακα Guernica. Το ακουστικό ερέθισμα της ταινίας είναι η αφήγηση του ποίηματος «Η νίκη της Guernica». Το ποίημα ρυθμεί 14 στροφές, άνισες, εναλλασσόμενες, χωρίς συγκεκριμένη σειρά. Περιέχει μονόστιχο, δύστιχο, τετράστιχο ή πεντάστιχο, δίνοντάς του έναν ακατάστατο ρυθμό. Ο δημιουργός του ποίηματος είναι ο Γάλλος υπεραλιστής ποιητής Πολ Ελιάρ. Συνεχές θέμα για τον Ελιάρ στο ποίημα είναι η σύγκρουση της ομορφιάς και της αγνότητας αυτών των ανθρώπων που ζουν αρμονικά με τη φύση, με την φρίκη που άφησε πίσω το βομβαρδισμός. Η Guernica εντάσσεται στους κυβιστικούς πίνακες του Πικάσο. Ο κυβισμός απασχόλησε τον Πικάσο κυρίως στην 15ετία από το 1908 έως το 1925. Αντλώντας έμπνευση από τον κόσμο του Σεζάν, ο Πικάσο προχώρησε σε μια επαναστατική εκδοχή της ζωγραφικής αφήγησης. Όπως έλεγε και ο ίδιος ο Πικάσο, όταν δημιουργήσαμε τον κυβισμό δεν το κάναμε με πρόθεση. Απλώς θέλαμε να εκφράσουμε αυτό που υπήρχε μέσα μας. Κανείς δεν μας προκαθόρισε ένα πρόγραμμα και οι φίλοι μας, οι ποιητές, παρακολουθούσαν με προσοχή τις προσπάθειές μας, χωρίς όμως να μας επιβάλλουν ποτέ το παραμικρό. Φαίνεται λοιπόν πως η επιλογή των σκηνοθετών να εντάξουν το ποίημα «Η νίκη της Guernica» στο ντοκιμαντέρ δεν περιορίζεται μονάχα στο περιεχόμενο του ποίηματος, αλλά σχετίζεται και με την επιδίωξη του ίδιου του ρεύματος του κυβισμού να παράγει εικόνες στέρεες, ειλικρινείς και απόλυτες μπροστά στα γεγονότα. Έτσι οι δύο αυτές φόρμες, από τη μία τα έργα του Πικάσο, από την άλλη στίχη του ποίηματος, έρχονται και ενώνονται αρμονικά, καθώς παρουσιάζουν τις δύο όψεις του βασικού πληθυσμού, πριν και μετά τον βομβαρδισμό, προσφέροντας εικόνες έντονες στους θεατές. Οι σκηνοθέτες επιλέγουν το ασπρόμαυρο ως την καλύτερη μέθοδο δημιουργίας μιας δραματοποιημένης αφήγησης που υπερτονίζει την τραγικότητα του πολέμου, τηρώντας τις αναλογίες με το αρχικό έργο του ζωγράφου. Η ταινία παίρνει την τοιχογραφία του Πικάσο με αφορμή τον βομβαρδισμό της πόλης ως θέμα, αλλά ουσιαστικά διαφέρει από αυτό που συνήθως παρατηρείται στις καλλιτεχνικές ταινίες, που σκοπό έχουν να αναλύσουν ένα εικαστικό έργο. Ένα ενδιαφέρον στοιχείο είναι ότι σε ολόκληρη την ταινία Guernica δεν υπάρχει ούτε ένα πλήρες πλάνο της τοιχογραφίας Guernica. Ο Ρενέ δεν αντιμετωπίζει την τοιχογραφία ως ένα ενιαίο σώμα. Παρόλο που ο Αλέν Ρενέ παίρνει την Guernica του Πικάσο ως άμεσο αντικείμενό του, δεν βασίζεται στη δύναμη του ίδιου του πίνακα ως πρώτη ύλη. Αντιθέτως, μέσα από το μοντάζ συνθέτει και δημιουργεί ένα αφηγηματικό κολάζ που τίνει προς την εντύπωση του κινουμένου σχεδίου,
Ο Ρενέ αποσυνδέει τις μορφές από την αρχική τοιχογραφία της Γκουέρνικα και καθώς απομονώνει τις φιγούρες του ζωγράφου από την αρχική του σύνθεση, τις επανασυνδέει και τις αναπλαισιώνει, αντιμετωπίζοντας αυτές τις φιγούρες ως τους ερμηνευτές και ηθοποιούς του δικού του πλέον έργου και σκοπού. Παραδείγματος χάρη, στην αρχή της αφήγησης, ο πληθυσμός του χωριού παρουσιάζεται μέσα από τις ρομαντικές, μελαγχολικές και απλές φιγούρες του Πικάσο, έργα του από την μπλε και ροζ περίοδο. Η ανάγκη του Αλέ Ρενέ να αποτυπώσει το όραμά του για την Γκουέρνικα με τους δικούς του όρους έγκυται και στο γεγονός ότι ενισχύει μονταζιακά τα πλάνα του, προσθέτοντας φωτισμό, δίνοντας την ψευδαίσθηση του βάθους. Με αυτή τη τεχνική λεπτομέρεια ξεφεύγει πλέον η αντίληψη του θεατή πως παρακολουθεί εικόνες από τους δυσδιάστατους πίνακες του Πικάσο. Ως αποτέλεσμα, αυτή η έντονη διαφοροποίηση του αρχικού έργου του Πικάσο με το νέο έργο που συνθέτει ο Ρενέ μπορεί αντίστοιχα να προκαλέσει και να κινήσει με τον δικό της τρόπο το νήμα των συναισθημάτων του θεατή, καθώς ο ίδιος με το έργο του είναι σαν να πρόσθεσε ένα ηχοτοπίο στα γεγονότα και παράλληλα σαν να έδωσε φωνή και πνοή στις φιγούρες της τοιχογραφίας του Πικάσο. Επομένως, η ταινία συνολικά είναι η Γκουέρνικα που οραματίστηκε ο Αλέ Ρενέ.